Καλό. Αυτό το τέρμα είναι... Λάθος, πολύ μεγάλο. Και εμείς λάθος πολύ μεγάλο. Δεν μπορούμε. Τι άμα δεν μπορείς. Φάουλ. Θα παίρνω όλα τα τελευταία 5 λεπτά. Μπράβο, μπράβο, Λατίδη, μπράβο. Δεν μπορώ μικρό. Λοιπόν, δώσε την μπάλα του Ρου. Μια φορά ρε! Μια ρε! Μια! Μπουμ. Α, τη βρήκε. Έλα. Όχι, δεν είναι. Εδώ την είναι. Φύγε μόνος, φύγε. Πάτε στο Βασίλη, στο Βασίλη. Στο Βασίλη. Άντε βρε Ράμπε. Το κόψω, αλλά πάει κόλλο. Μη φωνάζεις τη γιατρό γιατί άμα πω μέσα θα σε ψηλώσω. Λάιτσμαν. Αυτός έκανε το γκολ του πάνω στη γραμμή, στην κατηγορία. Πώς το λένε, κύριο, πώς το λέω τον κύριο, ο Λάιτσμαν, πώς το λένε τον κύριο. Μπες στην κατηγορία του γκολ πάνω στη γραμμή, βγάζει ο Τούμας και το έβαλε ο Τσακαίδης ο πρώτος. Και είπε το Λάιτσμαν ότι εγώ ήμουν διασώστης. Και λέω, πού το είδες από εδώ, δεν το είδες από εκεί πίσω, από εδώ ήταν. Πού το είδες, πάω να φύγω, μείον 3 στην ομάδα και φεύγω. Το λέει, έτσι είσαι, μείον 3, πήγε να φύγω τσάγια. Με γύρισαν πίσω τα παιδιά, πίσω, Ένα, 2, 3, 4, 5. Πέρασε! Τι έγινε.
να την καταστρέψει. Πάμε να παίξουμε λίγο. 5 λεπτά περάσαμε. 5 ορίστε. Καθυστέρηση που χτύπησαν 2 άτομα. 1 λεπτό. Μεγάλη ώρα. Ναι. Κάντε λεπτό ακόμα. Τελείωσε. 6 λεπτά παίζουμε. 6 λεπτά. 6 λεπτά παίζουμε. Φεύγει. Έλα! Γαμώ το σπόρο σου! Μπροστά του έγινε, έτσι. Μπροστά του είναι, έτσι. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6. Το 7 το δώστε. 8! Τι έγινε μάρε. Δώσεις το Λούσι ρε. Και δεν το κάνω σωτά και το κάνω να κάνει. Φόλι ρε! Έλα! Έλα μαγάρι! Άψε το ενέκο να πάρει τώρα. Πρώτος και κάτω. Το πήρα επίτηδες επειδή είπε 5 λεπτά, κατάλαβες. Γι' αυτό το πήρα. 5 λεπτά λέει εδώ, το παίρνω βίντεο, για να μου πως καταγραφείς θα δώσει. Τώρα πρέπει να τελειώσει 7 λεπτά. Ήταν τραυματίας και εκεί, 1 λεπτό, εντάξει. Τώρα το σφίξεις. 7,5. Ούτε τώρα. Τα μαμάκια θα γίνουν μάλλον. Γιώργο! Έλειξε. Με αυτό που στήριξε έλειξε. Γιάζε, παρατηρητής Γιάζε. Στο ποινό. Στο δικράτη. Άντε για η ξύπνα! Έχεις το ρημάλα του. Σφυρά το ρημάλα του. Κατά τη σφυρά. 9 λεπτά καθυστέρησε ο κύριος Κούτας και είδε και το θέλει το κολλάρι, το θέλει. 9 λεπτά είναι τώρα. 9 λεπτά είναι τώρα, 9. Άμα εσωφαρίσει, μπράβο σου. Άστο να το βαρέξει ρε. Τελευταία φάση. Τελευταία φάση, άμα δεν το σφυρίξεις πέθανες. Άντε, κουράδες! Yes! Ρίξτε τώρα! Κάτσε. Άμα το σφυρίξει θα το κάνω δίκιο. Θα το κάνω στο Facebook. Δεν το στείλει, δεν θα δω.
Δέκα λεπτά παίζουμε, ρε! 10 λεπτά παίζουμε! Θα κρατήσει παραπάνω καθυστέρηση, έτσι! Αυτοί είναι οι διαιτητές, κύριε και κύριοι. Τα βάζουμε τους παράγοντες αντί να τελειώσει το παιχνίδι. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο, τι φταίει ο προπονητής, ρε. Τι φταίει ο προπονητής, αν εσύ δεν είσαι άξιος να παίξεις, ρε. Τι φταίει ο προπονητής, ρε. Κρίμα την προσπάθεια των παιδιών με 10 παίχτες. Κρίμα. Έχω δίκιο, δεν έχω. Το βγάζει έξω και κόνει κάτω. Τι θέλει τώρα. Δεν φώναξε όλο, με τσάτισε τώρα, γι' αυτό φώναξε. Με τσάτισε όλο, δεν φώναξε όλο. Το συνεχίσει. Άντε άλλα 2 λεπτά μιλάνε, παίζε. Έλα κοντών! Αυτά γίνονται στα σήματρα. Ο διαιτητής είναι για το... να μην πω τίποτα. Όχι φάουλ, όχι φάουλ. Όχι φάουλ. Ρε! Νίξτε ρε αρχίδι! Νίξτε! Άστο ρε, να παίξουμε το τρίτο ημίχρονο, Μαλάκα, εδώ θα κοιμηθείς! Θα και μη συνέντησε! Πάτε! Νίξτε! Νίξτε! Άστο, δεν το λίγκει ρε. Νίξτε! Άστο, εδώ το κάμισα αυτά είναι. Άμα ήταν 2-0, το λίγκει, κατάλαβες. Είδες που σε νευριάζουν αυτοί χωρίς να ξέρουν. 12 είναι. Μετράω από την ώρα που το είπε. 13. Το μετράω από τώρα. 13 λεπτά είναι. Από την ώρα που είπε το έβγαλα. Εγώ ξέρω τι θα κάνει. Ξέρω τι θα κάνει ο κύριος Κούτας. Θα το στείλω στην μια ψυχαλτιδική, στην εμάθηση ρε Πούστη. Συγγνώμη για το Πούστη, ναι. Το έκανε, 2 είναι, 2. Άντε ρε, ας τη φανέρα και φύγε από εδώ ρε. Ας τη φανέρα και φύγε ρε. Άντε ρε, ας είμαι τώρα ρε. Το άφησε, παιδιά. Θα γράψει ιστορία, αλλά εγώ δεν μπορώ να πω μια κατηγορία, θα το σβήσω όμως μπροστά. 13,5 καθυστερήσεις. Δεν ξέρω για ποιο λόγο το έκανε αυτό ο διαιτητής, αλλά είναι απελπιστικά πολύ αδικία. Τα παιδιά παίζαν με 10 παίκτες, συγχαρητήρια για την προσπάθεια που κάνανε. Άδικη αποβολή του προπονητή. Αλλά τι να πούμε, αυτούς έχουμε, αυτούς δέχουμε. Αυτούς έχουμε. Γεια σας.